Λοιπόν, παιδιά, καλημέρα. Πάω για το πρωινό μου TRX. Λοιπόν, δεν γινόταν να μην σας πω αυτό που μου συνέβησε εχθές το βράδυ. Μίλαγα με 5 κοπέλες οι οποίες έχουν δοκιμάσει τα πάντα σε δίαιτες, δεν έχουν καταφέρει τίποτα. Έκατσα και τους ρώτησα τι περιέλαμβανε η δίαιτα που κάνανε. Εντάξει, μου λένε πάρα πολύ αυστηρή. Δεν μπορούσαμε να φάμε πατατάκια, σοκολάτες. Τι? Δεν μπορούσατε να φάτε πατατάκια, σοκολάτες? Εγώ χωρίς πατατάκια και σοκολάτες δεν περνάει η μέρα που να μην φάω. Και είμαι στα 58 κιλά. Εντάξει, τρελαθήκανε. Όταν τους έδειξα αυτά που τρώω, πάθαν σοκ. Σήμερα θα τους θα πω να τα δοκιμάσουν κιόλας. Εννοείται ότι θέλουν να ξεκινήσουν, δεν το συζητάω. Εντάξει, τι άλλο να σας πω, πραγματικά. Θέλω να μιλήσω και με άλλες κοπέλες οι οποίες έχουν δοκιμάσει